Θέλει πολύ κόπο αυτή η δουλειά. Το ζήτημα είναι ότι αν η 9 του Φλεβάρι στο διακή του πέρα, τότε θαυμάσια, τότε ωραία μπορεί κάπου να ζει. Μπορεί, λέω. Είναι αλήθεια αυτά που λέει Τζιμ. Ναι. Μου είχε στρίψει λιγάκι, το κατά είναι μια χαρά. Το κακό με σένα δεν πιστεύει τίποτα. Για το κακό με σένα θα πιστεύει όλα. Δεν είδα που να το γιώσω. Ξέρεις τι έκανε πρωί-πρωί? Πήρε το θερμόμετρό σου μέσα από την τσάντα και δρόμο. Δεν μπορεί να δει χωρίς να το θερμομετρήσει. Κανείς που θα γίνει γιατρός, είναι σπίτι του αφιλόγγι. Γιατρός είπες, μόνο πάνω από το πτώμα μου. Θα είναι και μια καλή αρχή για τη σταδιοδρομία του. Γιατί είναι ένα σπουδαίο, ένα τίμιο επάγγελμα. Ω, Φρανκ, δεν μπορείς να σταματήσεις να μας λες για την αγωγή του καλού πολίτη που σας μάθαν στο σχολείο. Γιατί δηλαδή, να τις προάλλες, ήταν ένα φίλο. Ήταν ένας γιατρός. Ο Ρόμπερτ Τέιλορ. Αυτός θα νομίζω. Ήταν σε ένα υπόγειο και έβρισκε ένα σωρό πράγματα με το μικροσκόπιό του. Αυτή τη δουλειά πρέπει να κάνεις και εσύ για να σώσεις την ανθρωπότητα. Αντί να. Θα έσωζα την ανθρωπότητα ευχαρίστως, αν έπαιρνα το μισθό του Ρόμπερτ Τέιλορ. Ωραίο αυτό, Τζιμ. Λοιπόν, πού είναι το όμορφο κορίτσι μας, θα το δούμε? Τι, η Άννη. Ναι, κοιμάται πάνω. Ήρθε με τον τρένο της μιας εχθές το βράδυ. Την πήραμε από το σταθμό με το αυτοκίνητο. Παράξενο πράγμα λοιπόν. Φεύγει από εδώ, σωστή τσιλιβήθρα, λείπει 1-2 χρόνια και επιστρέφει ολόκληρη γυναίκα. Πρόβαξα να την γνωρίσω. Και συμπαρορganiζόταν όλη της τη ζωή μέσα σε αυτήν εδώ την αυλή. Τζιμ, στο σπίτι που μένεις τώρα κατοπλησούσε μια πολύ ευτυχισμένη οικογένεια. Θα ήθελα πολύ να την γνωρίσω. Μα την αλήθεια δεν βρίσκεις και όμορφο κορίτσι στη γειτονιά, όπου και να γυρίσουν όλα κανακάξεις βλέπετε. Εξαιρούνται οι παρόντες φυσικά. Γυναίκα. Σε ζητά στο τηλέφωνο η κυρία Άνταμς, τεμπελόσκυλο. Κοίτα πώς μιλάει στον Αντρούλη. Έλα, κάτω τη χερούκλη σου. Α, αγάπη μου, φως μου. Βρες το διάβολο. Για να την βάλεις στη θέση της, ακούς. Ακόμα και στο τηλέφωνο τρομοκοπά ολόκληρη από αρώματα. Τι έπαθε πάλι. Δεν ξέρω. Από τον τρόπο που μιλά δεν της υποφέρει πολύ. Εκτός αν έχει γεμίσει το στόμα της με καραμέλες. Δεν της είπες απλά να ξαπλώσει λίγο. Προτιμά φαίνεται να της το λες εσύ. Και τον κύριο Χούμπαρ πότε θα τον βρεις? Ο κύριος Χούμπαρ. Αγάπη μου, είναι μια χαρά. Δεν μπορώ να κρατάω το χεράκι όλη την ώρα. Μου φαίνεται πως για $10 την ώρα αξίζει τον κόπο να πιάσεις λίγο το χεράκι. Πες το γιο σου αν θέλει κάποιον να παίξει γκολφ και θα είμαι στη διάθεσή του. Επίσης πες του ότι αν θέλει κάποιον να κάνει το γύρο του κόσμου σε 30 χρόνια, πάλι στη διάθεσή του θα είμαι. Σούση, άστο, μην το κουρδίζεις. Γιατρός είναι, θα του τηλεφωνήσουμε και γυναίκες. Δεν είπα τίποτα εγώ. Είπα μόνο ότι το ζητάει η κυρία Άνταμς στο τηλέφωνο. Σούση, έκανες πολύ καιρό νοσοκόμα. Είσαι πολύ ρεαλίστης. Τώρα το πέτυχες. Φράνκ, η φρυγανιέρα. Η φρυγανιέρα χάλασε πάλι. Γεια σας. Δεν έχει τίποτα, βάλτε στην πρίζα τώρα μόλις την έφτιαξε. Έλα, αγάπη μου, να τη φτιάξεις πάλι. Μα τέλος πάντων είναι μια φρικανιέρα, δεν μπορεί να κουμαντάρεις. Τόσο σπουδαίο πράγμα είναι. Ο Τόμας Έντισον απερχόμενο. Όχι, αλήθεια, δεν ξέρεις τι καλά τα καταφέρνει σε κάτι τέτοιο. Το ξέρω το μαστροχαλαστή. Αχ, το δέντρο. Από τον αέρα. Ναι, εχθές το βράδυ. Ήρθε η Άννη. Ναι, όπου να είναι θα κατέβει. Σούση, κάτσε να την γνωρίσεις, είναι μούρια. Λοιπόν, θα έπρεπε να είναι άντρας. Μόνος ωραίες γυναίκες με συστήνει. Τέλος πάντων, πες να περάσει και από εμάς αργότερα. Φαντάζομαι θα θέλει να δει πως αλλάξαμε το σπίτι της. Μα, δεν νομίζω. Χθες το βράδυ, μόλις βγήκε από το αυτοκίνητο, κοίταξε προς το σπίτι σας και το πρόσωπό της συνέβρεσε. Όσο να είναι, καταλαβαίνεις. Υπάρχουν και χειρότερα. Όλοι μας έχουμε τις ταραχώριες μας. Λοιπόν, σας χαιρέτησα για την ώρα. Γεια σου, Σούζη. Είναι απελπισμένη, Τζο. Ποιος η Άννη? Νομίζω πως έχει περάσει. Σκέφτεται να παντρευτεί, να έρθει κανένας. Φαντάζομαι, δεν πιστεύω να κάθεται αιωνίως και να λέει το καλό της. Λοιπόν, πόσο παράξενο μου φαίνεται. Να είναι η Άννη πάλι κοντά μας και να μην είναι καν παντρεμένη. Κι εγώ έχω κιόλας 3 κουτσούβελα. Πάντα πίστευα πως θα συνέβαινε το αντίθετο. Αυτά έχει ο πόλεμος. Εγώ είχα 2 γιους. Τώρα έχω 1. Όλα τα άλλαξε ο πόλεμος. Στον καιρό μου έκανες γιους άλλους και ο κόσμος σε ζήλευε, σε τιμούσε. Σήμερα ο γιατρός που θα βρίσκε τον τρόπο να γεννιούνται τα αγόρια με 1 ή 2 δάχτυλα δεξά έτσι ώστε να μην μπορεί να πιάσουν όπλο στα χέρια τους, θα έκανε εκατομμύρια. Γεια σου, Κρίς. Λίδια, για έλα εδώ. Όταν θα φέρεις φρυγανιές, να βάζεις τη φρυγανιέρα στην πρίζα, όχι το πρίκι. Όχι, το πρικί έβαλα. Εγώ τα φτιάχνω και εσύ μου τα χαλάς. Και από πάνω μου λες ότι δεν ξέρω τι μου γίνεται. Για έλα μέσα τώρα. Και είναι η αρχή του παραμυθιού, τι έχω να ακούσω. Τι πειράζει, βρε αδερφέ, τι φρυγανιά, τι τσάι. Είχε τουλάχιστον νερό το πρίκι. Θες την εφημερίδα? Όχι, μην τη δείτε. Ο Δόκτωρ Γκρέι. Χαίρομαι πολύ. Όλο για εσάς μιλάει στα γράμματά του, Κρίς. Ο Κρίς αγαπάει όλο τον κόσμο. Η μητέρα μας τον έλεγα μόλις στο Λουξεμβούργο. Σας πιστεύω. Ξέρετε, μου φάνηκε πολύ παράξενο που δεν τον γιατρό να βγαίνει από την αυλή απέναντι. Έχω την εντύπωση ότι είναι η ίδια. Ότι δεν μεγαλώσε καθόλου.
αυτές τις μέρες. Ελπίζω πως όλα αυτά που λες δεν σημαίνει ότι θέλεις να μετακομίσω, έτσι. Τζιμ, έλα εδώ. Σε ζητάω ο κύριος Κούμπαρ στο τηλέφωνο. Μα σου είπα δεν. Σε παρακαλώ, αγάπη μου. Έρχομαι μισό λεπτό. Θα μου επιτρέψετε να σας δώσω μια μικρή συμβουλή. Αν ποτέ παντρευτείτε, να μην μετράτε ποτέ τα χρήματα του συζύγου σας. Τζιμ! Έρχομαι. Είπα να βγει στην κιθάρα για να έχω και ένα κοινό ενδιαφέρον. Μου αρέσει πολύ που την κιθάρα. Ας πάμε στην παραλία να πάμε απόψε. Ας το κάψουμε όπως άλλοτε. Όπως τότε. Ήταν και ο Λάρη εδώ. Τον σκέφτεσαι λοιπόν, Το είδατε. Τον σκέφτεται. Τι θέλεις να πεις, Κέι? Στη σκέψη σου. Μα τι είναι αυτά που λες? Πώς είναι δυνατόν να τον ξεχάσω? Έλα εδώ να κάτσεις αγαπητή μου. Έλα εδώ. Γιατί είμαστε στο προγραμματάκι. Ναι. Δεν μου λες εσύ. Από πότε έγινες να μπεις? Γέμισε του λάπα κοστούμια. Δεν ήξερα πού να κρεμάσω τα φορέματά μου. Το δωμάτιο είναι δουλάρι. Δηλαδή τα κοστούμια είναι δουλάρι. Δεν τα γνώρισες. Πού να φανταστώ? Τα παπούτσια είναι όλα γυαλισμένα. Είναι γυαλισμένα. Λοιπόν, δεν μπορείς να φανταστείς, Άννη, πόσο περίμενα όλο αυτό τον καιρό να κάτσουμε να κουβεντιάσω μαζί σου. Να το πούμε δυο. Έλα, πες κάτι. Τι? Ό,τι να είναι, κάτι ευχάριστο. Εννοεί αν βγαίνει συχνά. Συγγνώμη, πειράζει. Ξέρεις, το σκοτάδι με φοβίζει λίγο. Ναι, σκοτεινιάζει. Ψάχνεις να βρεις τον άντρα σου? Ως συνήθως. Πού τον χάνεις, πού τον βρίσκεις, εδώ είναι. Σε λίγο θα αρχίσει να πληρώνει και νίκη. Όταν ήρθε, δεν ήταν κανένας μαθημένος εδώ. Τράβηξε στο σταθμό με το αυτοκίνητό του να παραλάβει τον αδερφό μου. Πα, έρθει το αδερφό σου. Ναι, θα είναι εδώ από στιγμή σε στιγμή. Θέλεις κάτι παγωμένο να πεις? Ναι, ευχαριστώ. Ο άντρας μου, όταν του ζητάω να πάμε καμιά βόλτα στην παραλία, είναι πάντα κουρασμένος. Αλλά για τους Κέλλα, ό,τι θέλουν. Έτσι οι άντρες, σαν τα μικρά παιδιά. Πάντα πρόθυμα να τρέξουν για τα θελήματα του γείτονα. Όλοι τσακίζονται να ευχαριστήσουν τους Κέλλα. Πάντα έτσι ήταν. Από τότε που άρχισα να θυμάμαι. Τι λες, δεν μου λες για τους γάμους του αδερφού σου? Δεν ξέρω, υποθέτω. Φαντάζομαι τη συγκίνησή σου. Δεν είναι και λίγο πράγμα η παντριά? Τι λες κι εσύ? Να σου πω, εξαρτάται από την κοπέλα. Αν είναι όμορφη, πάντως εσύ θα μπορούσε να έχεις παντρευτεί καλά και από καιρό μάλιστα. Δεν μου έλειψαν οι ευκαιρίες. Δεν αμφιβάλλω. Μου φαίνεται, ξέρεις, πολύ ρομαντικό. Πολύ ασυνήθιστο αυτό που κάνεις. Που παντρεύεσαι τον αδελφό του εργονιαστικού σου. Και εγώ δεν μπορώ καλά να το εξηγήσω. Νομίζω ότι εκείνο που με τραβά περισσότερο από κάθε τι άλλο είναι ότι κάθε φορά που θέλω να μου πει κάποιος την αλήθεια, το κρύσκευτομαι αμέσως. Όταν σου πει κάτι, ξέρεις ότι είναι όπως σου το λέει. Μου δίνει ένα αίσθημα γαλήνης. Έχει και λεφτά. Δεν είναι λίγο κι αυτό. Δεν έχουν σημασία για μένα. Κι όμως, έχουν μεγάλη σημασία. Τρομερή σημασία. Εγώ όταν παντρεύτηκα δουλεύα ακόμα εσωτερική στο νοσοκομείο. Ο άντρας μου και εγώ περιμέναμε να αφήσουμε τα λεφτά που έβγαζα τότε σαν νοσοκόμος. Και είναι πολύ άσχημο όταν μια γυναίκα συντηρεί έναν άντρα, γιατί νιώθει πάντα πως της χρωστά κάτι. Και δεν μπορεί να της συγχωρέσει εύκολα αυτό. Έτσι είναι, ακριβώς όπως το λέω. Νομίζω ότι ο γιατρός κατά βάθος σου είναι αφοσιωμένος. Ναι, δεν αμφιβάλλω. Αλλά δεν είναι καλό για έναν άντρα να νιώθει διαρκώς τον εαυτό του μέσα σε σίδερα. Ο Τζιμ θεωρεί πως είναι φυλακισμένος. Αλήθεια. Γι' αυτό το λόγο ήρθα εδώ, Άννη, για να σου ζητήσω μια μικρή χάρη. Δεν φαντάζεσαι πόσο θα με υποχρεώσει. Πολύ ευχαρίστως. Φτάνει να περνάω από το χέρι μου φυσικά. Περνά πολύ ωραία. Όταν στήσεις το νοικοκυριό σου, στήσεις το κάπου αλλού. Όχι εδώ. Αστιαίνεσαι. Κάθε άλλο. Ο άντρας μου δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένος στο νιώθει το κοντά του. Μα γιατί? Ο Τζιμ είναι τώρα γιατρός με μεγάλη και καλή περγασία, αλλά του έχει καρποθεί η ιδέα να το ρίξει η μικροβιολογική έρευνα. Αυτός θεωρεί πως είναι ο προορισμός του. Να ανακαλύπτει διάφορα πράγματα. Είναι κακό αυτό. Είναι υπέροχο, αλλά πληρώνεται $25 την εβδομάδα. Μείω τα πληστικά, το φαγητό κλπ. Δηλαδή οι έρευνες θα κάνεις ή η γυναίκα θα έχεις. Δεν γίνονται και τα δύο μαζί. Και τι σχέση έχει ο Κρίς? Δεν θέλω να με παρεξηγήσεις, Άννη. Μου αρέσει ο Κρίς. Αν δεν μου άρεσε θα το έλεγα κατάμετρα. Δεν τους ξεσκονίζω εγώ τους ανθρώπους. Αλλά έχει κάτι επάνω του που κάνει τους άλλους να θέλουν να γίνουν καλύτεροι από ό,τι είναι. Να θέλουν να γίνουν καλύτεροι από ό,τι είναι ποτέ δυνατόν να είναι. Και τους πειράζει αυτό? Ο άντρας του Χρυσό μου έχει οικογένεια. Ύστερα από κάθε συζήτηση που έχει με τον Κρίς, μένει με το αίσθημα πως όσο δεν τα παρατά όλα σύξυλε για να αρχίσει τις ερευνές του, δεν είναι εντάξει με τον εαυτό του. Λες και είναι ο Κρίς ή οποιοδήποτε άλλος εντάξει. Αλλά έτσι είναι ο Τζιμ. Του έρχεται κάθε 2 χρόνια, βρίσκει ένα και τον κάνει Θεό. Ίσως να μην κάνει κι άσχημα. Δεν λέω. Ας μιλήσουμε καθαρά. Δουλεύει στο εργοστάσιο του πατέρα του ο Κρίς ή όχι. Τσεπώνει κάθε Σάββατο τα λεφτά που του δίνει ο πατέρας του ή όχι.
μ' αρέσουν καθόλου τα υπονοούμενά σου. Δεν το περίμενα αυτό από σένα. Δεν το περίμενες εσύ από μένα. Το εργοστάσιο και τα λεφτά του είναι απολύτως εντάξει. Αν δεν ήταν, δεν θα έπαιρνε ούτε μία πεντάρα από αυτό. Το κατά πόσο είναι εντάξει ή όχι, το ξέρεις εσύ καλύτερα από μένα. Το ξέρω και πολύ καλά μάλιστα. Και όλα αυτά που μου είπες μου προκάλεσαν αηδία. Μου κάθεται στο στομάχι. Ξέρεις τι μου κάθεται εμένα στο στομάχι. Άσε με ήσυχη τώρα, δεν έχω λεξία. Μου κάθεται στο στομάχι το να μένω δίπλα στην αηδία οικογένεια. Γιατί μένω διαρκώς με το αίσθημα πως εγώ είμαι το μωρέλιο και αυτή είναι η έξυπνη. Καταλαβαίνεις τι σου λέω. Δεν μπορώ να σου κάνω τίποτα εγώ. Γιατί να έχει δηλαδή το δικαίωμα να καταστρέφει τη ζωή ενός άλλου. Όλοι το ξέρουν ότι πλήρωσε γερά ο Τζο για να με έξω σήμερα. Ψέματα. Γιατί δεν βγαίνεις λίγο παραέξω να μιλήσεις με τη γειτονιά. Άντε λοιπόν πήγαινε. Δεν θα βρεις ούτε έναν που να μην ξέρει την αλήθεια. Ψέματα. Λες ψέματα. Σχέση με τη γειτονιά είναι περίφημες. Μαζεύονται κάθε βράδυ εδώ. Παίζουν χαρτιά. Και τι με αυτό. Θαυμάζει την εξυπνάδα του και την καπατσοσύνη του. Και εγώ ίδια δεν έχω τίποτα εναντίον του Τζοάνι. Αλλά αν ο Κρίς θέλει να κάνει τους άλλους αγίους, καλά θα κάνει να κλείσει πρώτα από το ίδιο το σπίτι του. Κοντεύει να τρελάνει τον άντρα μου με τον ακράτητο ιδεαλισμό του. Έχει και όρια, ξέρεις, υπομονή του. Α, γεια σου, Κρίς. Πώς είναι η μητέρα σου? Νόμιζα πως ήρθε ο Τζορτζ. Όχι, δυο μου μιλούσαμε. Μου κάνει μια χάρη Σούζη. Πετάξου μια στιγμή πάνω να δεις αν μπορείς να ησυχάσεις τη μητέρα γιατί είναι άλλο κάτω. Δεν ξέρει ακόμα τίποτα και στους δύο. Κάτι θα μυρίζετε, την ξέρεις τη μητέρα. Βέβαια, με έτοιμα τα όλα της. Θα βρεις κάτι μπουκάλια και χάπια στο κομμωδίνι. Έγια σου, θα της δώσω λίγο απ' όλα. Μη σ' ανησυχεί, Κέι. Το όρθις κάνα δυο ποτηράκια να πει. Χάρη. Θα χαλάσει, Κέι. Δεν πρέπει να σκάσει μπροστά της η μπόμπα. Ποια μπόμπα. Μην κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Τα μάτια του στάζουν αίμα. Πάρε τον με το αυτοκίνητο και βγαίνετε κάπου αλλού να τα βγάλετε πέρα δυο σας μαζί. Κάνει σαν το μαγμένο γραέλι. Ήρθε για να την πάρει μαζί του. Τι σημαίνει αυτό? Ξέρεις εσύ τι σημαίνει. Πηγαίνετε κάπου αλλού. Δυο σας μόνοι σας. Θα το πάρω. Θα πάμε κάπου αλλού. Όχι. Μη θέσεις ανηλήθιο. Κόφου σου είπα. Καλώς το παιδί. Τι καμώματα είναι αυτά, γιατί δεν έρχεσαι μέσα τόση ώρα. Ο γιατρός μου είπε ότι η μητέρα σου δεν είναι και πολύ καλά. Εκεί ύστερα ίσα που θα χαρεί όταν σε δει. Σε περιμέναμε όλο το απόγευμα. Τι βρώμικος λιακάς είναι αυτός. Δεν έφερες άλλο που κάμισο μαζί σου. Θα πάμε στην παραλία Τζιν. Βαριέμαι να σοφάρω. Κάνει πολύ ζέστη. Και στο σταθμό πώς πήγες, με Ζεπελίν. Σούζη, ο αδερφός Σάρι, Τζόνς, κυρία Βέλη. Χαίρομαι πολύ. Εσείς δεν είστε που αγοράσατε το σπίτι μας. Ναι, περάστε αν θέλετε αργότερα να δείτε πώς το καταντήσαμε. Θα προτιμούσα να έμενε όπως ήταν. Ειλικρινής τύπος ο αδερφός σου. Έτσι είναι ο Τζόρτζ. Θα ξαναπεράσουμε. Είναι μα φίλε. Σε ευχαριστώ πολύ που έφερες τον Τζόρτζ από το σταθμό. Θέλεις λίγη λεμονάδα. Η μητέρα την ετοίμασε επίτηδες για σένα. Καλή μου και δεν ξέχασε πόσο μου αρέσει, Πώς να το ξεχάσεις, έπαιρνες και τίποτα άλλο από λεμονάδα εδώ μέσα. Έλα, Τζόρτζ, τα νέα σου, κάτσε. Μισό λεπτό. Μου φαίνεται απίστευτο. Τι, Και βρίσκομαι πάλι εδώ. σαν να έχεις γίνει λίγο νευρικός. Ναι, όταν κουράζομαι πολύ. Λοιπόν, θα έγινες γενικός διευθυντής. Όχι. Ένας από τους πολλούς τρόπους. Και εσύ, τι κάνει η δικαιοσύνη? Ξέρω κι εγώ, όταν ήμουν τραυματίας στο νοσοκομείο και μελετούσα το δίπλωμα, μου άρεσαν οι νόμοι. Τους έβρισκα λογικούς. Αλλά όταν βγήκα έξω, τα πράγματα άλλαξαν. Οι νόμοι υπάρχουν, αλλά δεν υπάρχει πάντα δικαιοσύνη. Τα δέντρα μεγάλωσαν, Αυτό τι είναι? Το πήρε ο αέρας στη νύχτα, το είχαμε φυτέψει για το λάδι. Καταλαβαίνεις. Γιατί φοβόσασταν μήπως το ξεχάσατε? Τι κουβέντα είναι αυτή? Από πότε άρχισες να φοράς καπέλο? Από σήμερα. Από τώρα και στο εξής αποφάσισα, αν όχι τίποτα άλλο, να μοιάζω τουλάχιστον με δικηγόρο. Δεν το θυμάσαι? Όχι. Πού το βρήκες? Ο πατέρας σου. Αυτός μου ζήτησε να το φορώ. Τι κάνει? Μίκρινε. Μίκρινε. Ναι, είναι τόσο σωστά. Ένας μικρούλης ανθρωπάκος. Είναι κάτι που του παθαίνουν τα κορόιδα, ξέρεις. Λοιπόν, σου πήγα να τον δω. Ένα χρόνο ακόμα να βγούσα και δεν έχει μείνει τίποτα από τα αυτιά. Γιατί, Τζορτζ, τι τρέχει? Τι τρέχει, Μείναμε κορόιδα μια φορά. Δεν πρέπει να γίνουν και δεύτερη, αυτό τρέχει. Τι θέλεις να πεις? Δεν παντρευτήκατε ακόμα, Τζορτζ, κάτσε κάτω. Παντρεύτηκες σήμερα. Όχι ακόμα. Δεν θα μου παντρευτείς. Και γιατί θα το παντρευτώ? Γιατί ο πατέρας του κατέστρεψε την οικογένειά σου. Άκου να σου πω αυτό. Πες την άλλη μαζί μου τον έφερε στις συζητήσεις. Ξέρεις τι έχω να πω. Δεν μου λες, την οργή του κυρίου ήρθες να παριστάνεις εδώ? Όχι, δεν θα παριστάνω. Έτσι σου να πάτε, τα παίρνεις όλα κατά. Δεν κάθεσαι να σκεφτείς. Το σκέφτηκες σοβαρά αυτό που είπες, δεν είσαι κανένα παιδάκι, πια είσαι άντρας. Είμαι άντρας τώρα. Αν νομίζεις ότι θα σε φοβηθούμε, είσαι πολύ γελασμένος. Αν έχεις κάτι να πεις, πες το ήρεμα, πολιτισμένα. Ούτε ένα γεια σου δεν άκουσα από το στόμα σου. Μου μιλήσει εσύ για πολιτισμό. Θα κουβεντιάσει ένα άνθρωπος, ναι ή όχι? Γιατί είσαι θυμωμένος? Τι συνέβη? Λέγε τώρα τι έγινε. Όταν έφυγα με φίλησες, μου είπες να πάω στο καλό.
Άλλαξα πολύ τα πράγματα από τότε. Πανέφηξε, δεν είχα όρεξη να πάω στο γραφείο. Ήθελα να πάω στο μπαμπά να του πω ότι παντρεύεσαι. Τα άκουσε τόσο πολύ. Ήταν απέσιο αυτό που έκανα, Μάνη. Δεν θα του συγχωρήσουμε εδώ στον εαυτό μας. Ούτε μία χριστουγεννιάτικη κάρτα. Από τότε που γύρισα από το μέτωπο δεν έχω πάει καθόλου να τον δω. Δεν ξέρεις αν του κάνω αυτό το άνθρωπο. Δεν ξέρεις τι είναι. Ξέρω πολύ καλά. Δεν ξέρεις τίποτα. Αν ήξερες, δεν θα ήσουν εδώ τώρα. Ο μπαμπάς εκείνο το πρωί πήγε στη δουλειά. Ο ορκωδικός της νυχτερινής βάρδιας πήγε και του έδειξε τους κυλίνους. Ήταν εντατοματική. Κάτι είχε πάθει ο μηχανισμός της παραγωγής. Πάει λοιπόν ο μπαμπάς στο τηλέφωνο και παίρνει τον Τζο εδώ στο σπίτι και του λένε κατέβει αμέσως στο εργοστάσιο. Περνάει ολόκληρο το πρωί, ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Τον ξαναπαίρνει ο μπαμπάς στο τηλέφωνο. Εν τω μεταξύ εκεί υπήρχαν φτάσει στους 100. Ο στρατός ούρλιαζε γιατί καθυστερούσε η παράδοση και ο μπαμπάς δεν είχε να παραδώσει ούτε ένα κομμάτι. Λέει λοιπόν ο Τζο στο τηλέφωνο να σκεπάσει όσο πιο καλά γίνεται τα ραγίσματα και να φαρδώσει αμέσως τους κυλίνους. Τελείωσες τώρα. Όχι, δεν τελείωσα. Ο μπαμπάς φοβόταν ότι δεν θα βαστάξουν. Φοβόταν και τους κοντρολέρ του στρατού. Αλλά ο Τζο τον ευεβαίωσε ότι θα βαστάξουν και την υποσχέθηκε στο τηλέφωνο Άννη ότι αν συμβεί οτιδήποτε θα πάρει εκείνος την ευθύνη. Και πάλι ο μπαμπάς επέμενε ότι αν ο Τζο ήθελε να κάνει αυτή τη δουλειά θα πρέπει να κατέβει ο ίδιος στο εργοστάσιο. Έλα όμως που δεν μπορούσε. Έλα που αρρώστησε ξαφνικά. Έπεσε με γρήπη. Άρα τον ευεβαίωσε ότι θα πάρει εκείνος την ευθύνη. Καταλαβαίνεις τι να πει αυτό, Δεν μπορείς να πάρεις την ευθύνη από το τηλέφωνο. Και αν την πάρεις, μπορείς θαυμάσια ύστερα να παρουσιαστείς στο δικαστήριο και να αρνηθείς ότι την πήρες. Αυτό έκανε και ο Τζο. Στην αρχή βέβαια δεν τον πίστεψαν και τον καταδίκασαν κι αυτόν. Τον πίστεψαν όμως την δεύτερη φορά. Στην έφεση. Και έτσι το μεγάλο ψέμα έπιασε. Ο Τζο σήμερα είναι μεγάλος κυτρανός και ο πατέρας του θα πει στη φυλακή. Τι θα κάνεις τότε, πες μου. Τι θα κάνεις, θα φας το φαΐ του, θα κοιμηθείς στο κρεβάτι του. Εσύ που ούτε μια χριστουγεννιάτικη κάρτα δεν είσαι πατέρα σου. Εσύ τι θα κάνεις, Τζορτζ. Είναι πολύ έξυπνος. Δεν μπορώ να βγάλω πέρα μαζί του. Δεν μπορώ να αποδείξω ότι είναι αυτό το τηλέφωνο. Τότε πώς τον μάθεις να λες αυτές τις ανοησίες. Το δικαστήριο. Το δικαστήριο δεν το ήξερε τον πατέρα σου. Εσύ το ξέρεις. Κατά βάθος σε βέβαιο ότι ο Τζο το έκανε. Μίλωσε τη φωνή σου γιατί θα σε πετάξω έξω με τις χρωτσιές. Τα ξέρω όλα αυτά, Τζορτζ. Τα είπε και ο μπαμπάς στο δικαστήριο. Το δικαστήριο δεν τον ήξερε. Παρακαλώ το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Πολιτιστικών Συλλόγων, τον κύριο Γλινό, να απονείμει το αναμνηστικό για τη συμμετοχή σας και να αναφέρω ότι οι εκδόσεις Κέντρος έχουν δώσει στην Ένωση Πολιτιστικών Συλλόγων θεατρικά έργα τα οποία απονέμουμε μαζί με το αναμνηστικό που είναι και το σύμβολο του φεστιβάλ. Να είστε πάντα καλά. Δύο αντικαταστάσεις συγκεκριμένα. Στο ρόλο του Τζιμ είναι ο Νίκος Οδόντος και στο ρόλο της Λίδια είναι η Ελένη Ψαρά. Ωραία. Θέλω πολύ να ευχαριστήσει τους
μας θα ήθελε να ευχαριστήσει τους διοργανωτές του φεστιβάλ, την Ένωση Πολιτιστικών Συλλόγων και όλους τους άλλους φορείς που συμμετείχαν σε αυτή τη διοργάνωση. Καταρχάς που μας επέλεξε, στη συνέχεια που μας κάλεσε εδώ και μας έδωσε τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε τη δουλειά μας, να φύγουμε από τα στενά όρια της μικρής μας πόλης και του νομού μας και να πάμε κάπου αλλού. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Να ευχαριστήσουμε εσάς που ήσασταν ένα πολύ θερμό κοινό και αυτό βοήθησε πολύ τους ηθοποιούς, ειδικά τους ερασιτέχνες. Και να ευχηθούμε καλή συνέχεια στο φεστιβάλ και καλή επιτυχία στις άλλες ομάδες. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε να είστε πάντα καλά, να έχετε δύναμη, υγεία και να δημιουργείτε πάντα.